αίσθηση προκάλεσαν στο χθεσινό εκρηκτικό Δημοτικό Συμβούλιο Ηρακλείου τα ερωτήματα, καταγγελίες του Γιάννη Κουράκη και του Ηλία Λιγερού σε σχέση με τους χειρισμούς της Δημοτικής Αρχής γύρω από την απορρόφηση χρημάτων από το δάνειο που έχει συνάψει ο Δήμος με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Οι δύο επικεφαλείς άφησαν υπόνοιες και ερωτηματικά για το νόμιμο της υπόθεσης, ζητώντας εγγράφως στοιχεία από τη Λότζια πως μέσα στην αδυναμία και την απόγνωσή της να βρει χρήματα από αλλού για να χρηματοδοτήσει έργα που σχεδιάζει, έφτασε στο σημείο να απορροφήσει χρήματα ύψους 2,8 εκατομμυρίων ευρώ από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων για παλιότερο έργο του 2009, επί Δημαρχίας δηλαδή Κουράκη. Έργο που, όπως υπόθηκε, έχει αποπληρωθεί στο ακέραιο από άλλη χρηματοδοτική πηγή. Πριν ένα μήνα, ενάμιση μήνα, εκταμείευθηκε. Κοιτάξτε, τα πράγματα είναι καθαρά. Για να μπορεί ένας να πάρει χρήματα, μια δημοτική αρχή, οποιαδήποτε δημοτική αρχή, από ένα τέτοιο λογαριασμό, από ένα τέτοιο δάνειμο, χρειάζεται αυξημένη πλειοψηφία. Χρειάζεται τα 4 πέμπτα τουλάχιστον. Και ο νομοθέτης το έχει προβλέψει σωστά, για να μην μπορεί κάθε δημοτική αρχή να παναχρεώνει τους δημότες. Άρα λοιπόν. Εμείς ζητάμε με ποιες αποφάσεις πάρθηκαν αυτά τα χρήματα. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα. Ο Δήμος πήρε 2.800, που σημαίνει ότι είχε εκτελέσει έργα 5,5 εκατομμυρίων, 5.600. Η Δημοτική Αρχή τώρα δεν έχει εκτελέσει κανένα έργο από τα 2,5 χρόνια, το οποίο να είναι με ίδιους σπόρους και να διαλογεί αυτά τα πράγματα. Άρα τα πήρε με έργα κάποιο πρόβλημα. Ζητάμε λοιπόν να μας πει ποια είναι αυτά τα έργα. Από πλευράς Δημοτικής Αρχής, μέσω της απάντησης του Αντιδημάρχου Οικονομικών Γιώργου Καραντινού, το στίγμα που δόθηκε είναι πως νομικά υπάρχει η δυνατότητα απορρόφησης χρημάτων μέσω της δανειακής σύμβασης με την ΕΤΕΠ για προσεκτέλεση έργα στο όνομα έργου που έχει ήδη εκτελεστεί. Νωρίτερα πάντως επικράτησαν σκηνές απείρου κάλους με τη συνεδρίαση να διακόπτεται προσωρινά, αφού η συζήτηση για τα πρόστιμα 20ετίας για κλήση σε ενοικιαζόμενα οχήματα ξέφυγε του κανονικού. Πολιτικοί άνθρωποι, εμείς θέλουμε την πολιτική σας απόφαση. Απόψε, στο Δημοτικό Συμβούλιο, κρίνεται ένας κλάδος. Επαναλαμβάνω ότι το ψήφισμα δεν λύνει την αναστολή. Θα πρέπει να πάρθει απόφαση η οποία να είναι σύνομη. Να μας απαλλάξει από τα πρόστιμα του κώδικα οδικής κυκλοφορίας που βαρύνουν τους πελάτες μας και όχι εμάς. Για άλλη μια φορά είδαμε ότι δεν υπάρχει πολιτική βούληση για να λυθεί το θέμα. Στο διατάφτα πάντως οι παρευρισκόμενοι επιχειρηματίες των ενοικιαζόμενων Γιοταχή αποχώρησαν εμφανώς ανικανοποιητοί, καθώς ο Βασίλης Λαμπρινός ξεκαθάρισε πως καμία παραγραφή δεν μπορεί να γίνει από τη Λότζια χωρίς την απαραίτητη νομοθετική ρύθμιση.